Βρισκόμαστε στο χιονοδρομικό κέντρο Τύρων 5 Πηγαδιών και ετοιμαζόμαστε για μια κατάβαση στην πίστα του Παραδείσου. Βλέπουμε το Μίτσο και καθοδόν βλέπουμε και τον Κλεοπάτρα. Πάμε, Κώστα! Υπάρχουν κάποιες αναταραχές λόγω έργων, ωστόσο εμείς συνεχίζουμε. Τώρα βρίσκουμε τη διχάλα του Παραδείσου και συνεχίζουμε. Περνάμε κάτω από το καρεκλάκι και συνεχίζουμε σε μια μικρή ανηφορίτσα. Μπορεί ακόμη και με το σόρι να βγάλουμε. Ωστόσο συνεχίζουμε, πηγαίνουμε. Όχι, δεν θέλω σμπρώξιμο. Με ευθεία τι θες, μπες μπροστά μας, θα τραβήξω και σένα. Ο κύριος Κώστας Βασιλιάδης και ο όμορφος κόλος του, προχώρα, θα τρακάρουμε. Και άμα πέσουμε, ξέρεις τι έγινε το κινητό. Έλα πάμε! Αμαλά μας πονάνε! Λεκταρίσματα και προσπεράσεις πάνω στο Παράδεισο. Κάνει μαϊμουνία στον Κώστας και ετοιμαζόμαστε να ανέβουμε το μεγάλο λουπ. Ετοιμαζόμαστε! Και ανεβήκαμε. Αμά. Εντάξει. Ευτυχώς συνεχίζουμε ακάθεκτα. Από εδώ. Όχι, από εδώ, μη χαίρεστε. Έχουμε ακόμα κάπου εδώ, μάλλον. Θα σταματήσουμε για να πάρουμε το πιατάκι. Οπότε θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Γεια σας.